Πρέπει να σας πω ότι είναι τόσο σκληρή η διαπραγμάτευση που κλείνουμε συνεχώς μέτωπα και τα μέτωπα ανοίγουν σε άλλα σημεία. Σίδερα μασάει ο Κουταλιανός, τρένα σταματάει ο Κουταλιανός. Είναι μια λερναία ύδρα. Πέτρες δροκανίζει ο Κουταλιανός. Και επειδή κανείς δεν είναι Ηρακλής από μόνος του για να αντιμετωπίσει τη λερναία ύδρα, και βούνα γκρεμίζει. Μαζεύτηκαν και οι τρεις πολιτικοί αρχηγοί. Έχει δίκιο Μπένι. Με κάθε τρόπο για να το αποτρέψω. Για να το ξάσει την Ελλάδα. Παλεύω και παλεύω με κάθε τρόπο για να το αποτρέψω. Δεν λέει όμως όσα ξέρει για το πώς οδηγηθήκαμε στο Δέλτα Νιτάφ. Γιατί άραγε? Δώστα. Θα τους χτυπάμε από μακριά, αυτοί δεν θα μπορούν να μας χτυπήσουν. Γιατί θα έχουν τα παλιά τόξα, εμείς θα έχουμε αυτά που θα χτυπάμε από μακριά και θα κερδίσουμε όλες τις μάχες. Δεσμός! Ηλίθιε, ηλίθιε, δεν με σε ξανακούσω να μιλήσεις εδώ μέσα για τέτοια πράγματα. Ποιος είναι ο προδότης, βρε, εγώ ή αυτοί που βάζουν την Ελλάδα να πολεμήσει μια Γερμανία, μια Γερμανία που έχει κατακτήσει τη μισή Ευρώπη, που δεν μπόρεσαν να τα βγάλουν πέρα μαζί της τεράστια κράτη. Ποιος είναι, βρε, ο προδότης, εγώ? Στο τέλος να δούμε ποιος θα νικήσει. Αυτός που νικάει και τώρα. Δεν το καταλάβεις ακόμα? Η Γερμανία είναι αίτητη. Nicht darum geht, dass jeder seine nationalen Egoismen pflegt, sondern dass wir eine gute, nicht darum gute. Εάν αύριο το πρωί, με τον οποιοδήποτε τρόπο, αναλάβανα την ευθύνη της χώρας, σε 2 χρόνια θα την είχα Ελβετία, Νορβηγία. Υπάρχουν ατελείωτα λεφτά. έχετε βρει το εύκολο θύμα, το Πασόκ. Είναι το εύκολο θύμα το Πασόκ. Μην το δέρνετε άλλο. Μην το πλακώνετε άλλο στις σφαλιάρες. Το Πασόκ είναι το εύκολο θύμα. Τι έχει κάνει το Πασόκ? Από τον καιρό που συστάθηκε, τι σας έχει κάνει ρε το Πασόκ? Ένα χρηματιστήριο έχει κάνει ρε. Μια υποτίμηση ταΐμια. Τι έκανε? Τη συμφωνία της Μαδρίτης, τι έκανε το Πασόκ? Ουσιαστικά με τη σιωπή του, την αναγνώριση των Σκοπίων, τι έκανε ρε το Πασόκ? Δεν έχει κάνει απολύτως τίποτα. Είπε ποτέ ψέματα ρε το Πασόκ? Το μέλλον αρχίζει τώρα. Μπορούμε να υλοποιήσουμε μια νέα μεγάλη ιδέα. Την ισχυρή Ελλάδα. Σημίτης ρε ο πρώτος Ελληναράς ρε. Περπατάει ρε στον δρόμο και του φεύγει από κάτω μαγιονέζα ελληνική κατευθείαν ρε. Είμαστε σε πολύ ικανοποιητικό επίπεδο. Και όπως λέει η οικονομία καταραίει, λέει αστιότητες. Αστιότητες ρε, καταραίει οικονομία ρε, σας το λέει ρε ο πρώην αρχηγός του Πασόκ. Πρωθυπουργό ρε τον είχατε 8 χρόνια, θα τους ξαναψηφίσετε ρε. Θα τους ξαναψηφίσετε ρε. Σήμερα έχουμε κερδίσει ως χώρα τη δημοσιονομική σταθερότητα και το ισχυρό νόμισμα. Έχει κερδίσει και τη δημοσιονομική σταθερότητα και το ισχυρό νόμισμα. Και εκτελεί και προϋπολογισμούς, τους εκτελεί. Όπως λέμε, εκτελούνται μεταφορές. Εκτελεί και προϋπολογισμούς χωρίς δανεικά. Ναι ρε, και διώξατε αυτόν τον άνθρωπο ρε. Διώξατε και δώσατε το δαχτυλίδι στον άλλον ρε, που μας πήγε στο Δέλτα Νιτάφ ρε. Ντροπή ρε, και τον έχετε και κυκλοφορεί στο Κολονάκι ρε. Ρε, περνάει από τη βιβλιοθήκη ακόμα. Για πρώτη φορά από τη δημιουργία του νεοελληνικού κράτους, τα δημόσια οικονομικά έχουν τεθεί υπό έλεγχο. Για πρώτη φορά δεν έχουμε ένα πρόβλημα που ταλάνιζε για χρόνια το ελληνικό κράτος, το πρόβλημα του προϋπολογισμού. Πάψαμε επιτέλους να ζούμε με δανεικά. Πάψαμε ρε. Ρε, μην του πετάτε τσατσίκια ρε του παιδιού ρε, σας παρακαλώ ρε. Μην του πετάτε τηγανιτές πατσαβούρες ρε. Πάψαμε να ζούμε με δανεικά ρε. Εκτελούμε ομαλά τον προϋπολογισμό ρε, μαζί με τον Παπαδήμο του φτιάχνανε ρε. Και τώρα πάνω είναι ο Παπαδήμος ρε παιδιά. Ρε παιδιά, μην του πετάτε χόρτα, σας παρακαλώ. Μην αλευρώνετε τους πολιτικούς σε όλη την Ελλάδα, σας παρακαλώ. Το αλεύρι ψήνεται. Τα αυγουλάκια βράζονται ή τηγανίζονται. Τα γιαούρτια Γιώργος μεροτρώγονται και με το δάχτυλο άμα δεν έχεις κουτάλι.
Μην του πετάτε πατσαβούρες από τουαλέτες. Σημίτης, σταθεροί προϋπολογισμοί, εκτελούνται παραγγελίες Γερμανών, λαμβάνονται βαλίτσες από Siemens. Πάψαμε να ζούμε με δανεικά. Πάψαμε ρε. Πάψαμε, καταλάβετε το ρε, να ζούμε με δανεικά. Πάψαμε. Για πρώτη φορά από τη δημιουργία του νεοελληνικού κράτους, τα δημόσια οικονομικά έχουν τεθεί υπό έλεγχο. Για πρώτη φορά δεν έχουμε ένα πρόβλημα που ταλάνιζε για χρόνια το ελληνικό κράτος, το πρόβλημα του προϋπολογισμού. Πάψαμε επιτέλους να ζούμε με δανεικά. Όπου τον βρείτε, το λιγότερο 10 στατήρες κλωτσές. Αυτός δεν πάει με τον Νάζ, με στατήρες πάει. Και πολύ ροχάλα. Πολύ ροχάλα. Όχι αλεύρια και τέτοια. Ροχάλα χοντρή. Τι εννοείται όταν μας λέτε ότι η συνταγή των απολύσεων μας είναι γνωστή? Δεν είπα ότι είναι γνωστή. Είπα ότι θα βρίσκει σύμφωνους, είπα. Εμάς μας βρίσκει σύμφωνους. Προφανώς και άλλη φορά έχουμε συζητήσει για αυτό το θέμα. Εμείς του Μέγκα είμαστε υπέρ των απολύσεων. Πρέπει να γίνει. Είστε αντίθετοι λοιπόν. Μάλιστα. Ωραία. Το κρατάω. Εμείς είμαστε υπέρ των απολύσεων. Αλίμονο ρε. Τόλμησες ρέπα να βγεις στο Μέγκα και να πεις ότι η Όλγα τρέμει. Τζον Πρετεντέρ, Παύλος Τσίμ, Πολ είναι υπέρ των απολύσεων βρε. Εσείς κυβερνάτε και εσείς παίρνετε αποφάσεις και εσείς έχετε απόψεις που αν δεν τις αλλάσετε κάθε 15 μέρες, νομίζω είναι λίγο πιο βαρύ από το να τις άλλαζε κάποιος ο οποίος δεν είναι. Σωστό είναι αυτό, γιατί από το να γίνεται κάποιος συνήγορος του μνημονίου κατήγορος, αυτό δεν είναι τίποτα. Πω Νίκο Χατζηνικολάου, ένας τυχώνει στον άλλον, σφάζονται στα κανάλια. Να καεί το 3 τελίτσες που δεν είναι Βουλή. Ρέπας εναντίον Μέγκα Channel. Μέγκα Channel εναντίον Ρέπα, τρελαίνομαι, θέλω κι άλλα.